αληθινό The Real One, ο άσος του Ολυμπιακού. Απίστευτη προσπάθεια. Πέρασε πάλι κάτω τα πόδια και κάρτωσε. Προσπάθησε να κάνει ένα κάρτισμα ανεμόμυλο, όπως λένε, με περιφορά της μπάλας στον αέρα. Έχει όμως και άλλη προσπάθεια. Δεν έχει άλλη προσπάθεια, Δημήτρη. Αυτός είναι ο τέχνος. Μετράει μόνο η πρώτη προσπάθεια που ψήφισε. Πάσα στη γωνία, Τσίλτρας διστάζει για τρεις. Αλλά θα προτιμήσει να πάει κοντά στο καλάθι. Θα πατήσει γερά και θα καρφώσει εντυπωσιακά με τα δύο χέρια. Φάση ψυχαλμένη από το 39 seconds left. Manning lobs it. Burris alone. Touchdown, New York. Η Πρόκομ έχει και τους τρεις σέντερ της με 3 φάουλ έκαστος. Γκλέιζα ξεσήκωσε την εξέδρα, πήρε μαζί του όποιον και ό,τι βρήκε στο διάβα του. Αν πατήσει εκεί ο Γκλέιζα την έχει καρφώσει την μπάλα. Τέταρτο φάουλ του Βάρντα, αν δεν ξεγελάει το μάτι. Μάλλον αυτό πρέπει να το έχει κάνει. Πρώτο φάουλ του Ζαμοίτσκι είναι τελικά. Παρακαλώ. Πρώτο φάουλ του Ζαμοίτσκι. Δόθηκε στο ξεκίνημα της προσπάθειας. Τον πάταγε ο Γκλέιζα, όχι ψηλά. Αυτός το έχει κάνει το φάουλ. Ήταν και ένας Πολωνός διεθνής στην πεντάδα της Πρόκομ. Ήταν στην ομάδα του Ευρωμπάσκετ. Γκλέιζα με αυτό το κάρφωμα και την βολή που ακολούθησε φέρνει τον Ολυμπιακό στο συν 8 και... από την πρώτη του Παναθηναϊκού. Ακούμε τον Γιάννη Νάτου. Διαμαντίδης και Πέκοβιτς συμπατάω του Παναθηναϊκού, αλλά πλέον γίνεται το λάθος. Ο Τσίλτρας στον ενθουσιασμό για τον Γκλέιζα που θα καρφώσει με τα δύο χέρια μετά το λάθος του Σαρούνας για σκευή τους. Γιάννη συνέχισε. Από εκεί πέρα ο Ζέλικο Βράδοβιτς ζήτησε κυρίως για την άμυνα να δυναμώσει.
Papaloukas with his 14th assist of the game.